Μια τυπική Τρίτη του Ιουλίου στα Τρίκαλα, με τον υδράργυρο κοντά στους 40 και τα τσιμέντα έτσι να κοχλάζει και να ανοίγουν τη ζέστη, καμπίσια ζέστη που λέμε. Είμαι αραχτός στο γραφείο, κάνω τις δουλειές μου και μπαίνεις μέσα λαθιασμένος, ιδρωμένος μουσικέμα και μου λες «Μαν, καταστρέφομαι, σώσε με». Εγώ με το που ακούω «Σώσε με», τι να κάνω. Βγαίνει ο Πίτερ Πάρκερ από μέσα μου και έτσι πάω και πρέπει να σε σώσω κάπως. Πρέπει και εγώ να κάνω το χρέος μου, σαν ήρωας. Οπότε σε ακούω και μου λες 3 χρόνια το μαγάζι άπατο, δεν πατάει άνθρωπος και είναι σαν να είμαστε όρατοι. Έλα όμως που δεν είναι έτσι. Δεν είσαι όρατος αγόρι μου. Παίζεις τριγκιντράγκα σε συναυλία death metal. Δηλαδή, άλλα περιμένει να ακούσει ο πελάτης από σένα και άλλα του παίζεις. Άλλα του πουλάς, άλλα του παρουσιάζεις σαν υπηρεσία ή σαν προϊόν. Οπότε τι κάνουμε τώρα, ρίχνουμε καμιά διαφημισούλα, κανένα post, να αυξήσουμε κανένα story κτλ. Δεν σώνεσαι μάλλον από αυτά. Αυτό που χρειάζεσαι είναι ένα ολικό rebrand. Που σημαίνει ότι χρειάζεται ένα λογότυπο που αρχικά τον αρπάζει τον άτομο μούτρα και να λέει: Ωπ, τι έχουμε εδώ. Κάτι θέλει να μας πει εδώ καλλιτέχνης. Κάτι γίνεται εδώ, ωραίος. Μετά τα οπτικά σου μέσα, έντυπα, πινακίδες, λογισμός, website, social, όλα θα έρθουν και θα κουμπώσουν και θα έχεις το αφήγημα σου, το storytelling που λέμε, το οποίο θα τα φέρει όλα αυτά στο προσκήνιο και θα πει: Ορίστε, είμαι αυτός, κάνω αυτό, γι' αυτό και αυτό το λόγο, ελάτε σε μένα. Και πιστεύεις έτσι ο κόσμος θα τσιμπήσει. Δεν είναι θέμα να τσιμπήσει ο κόσμος. Δεν είναι θέμα να πουλήσει παπάτζα. Το ζήτημα είναι να είσαι original και να ξέρεις ποιος είσαι, τι κάνεις και γιατί το κάνεις. Και αυτό να μεταλαμπαδεύσεις και στους δυνητικά πελάτες σου. Οπότε τι κάνουμε, πώς ξεκινάμε, τι θέλεις από μένα. Να το πω. Άραξε. Παραγγείλει το καφεδάκι να πιούμε, γιατί είναι και η ώρα δύσκολη. Λοιπόν, θα τα πούμε, θα μου πεις τι έχεις στο μυαλό σου, θα κάτσω εγώ να γράψω τι χρειάζομαι και από εκεί και πέρα θα σε κάνω headliner. Τι είναι headliner? Οκ. Χρειάζεται συντατικά μαθήματα.